δεν αλλάζει. Άλλοι μας παρουσιάζουν τους αριθμούς των ανέργων στην Ελλάδα. Είναι όντως πραγματικοί ή όχι? Θα συζητήσουμε γι' αυτό σήμερα. Όχι όμως μόνο για το θέμα της ανεργίας και όχι έτσι όπως παρουσιάζεται. Πρέπει να δώσουμε και λύσεις, αν υπάρχουν. Πρέπει να ακούσουμε από ανθρώπους οι οποίοι μέσα στην κρίση μπόρεσαν και αντιμετώπισαν όλο αυτό το φαινόμενο, κάνανε δικές τους κινήσεις και φυσικά πέτυχαν. Βέβαια θα μου πείτε πολλοί από εσάς, μα καλά, πού είναι αυτό να το δούμε κι εμείς? Θα τα δούμε όλα σήμερα. Θα σας παρουσιάσω αμέσως τους καλεσμένους που βρίσκονται εδώ σήμερα στο στούντιο. Έχουμε και φοιτήτριες, έχουμε και εκπρόσωπο των νέων επιχειρηματιών, αλλά και καθηγητή. Αρχίσω αμέσως από τον κύριο Φράγκο, Χρήστος Φράγκος, ο οποίος είναι καθηγητής στατιστικής στα ΤΕΙ της Αθήνας. Καλησπέρα σας κύριε Φράγκο. Καλησπέρα σας. Από δίπλα του ο Ανδρέας ο Στεφανίδης, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Νέων Επιχειρηματιών στην Ελλάδα. Εσείς θα μας δώσετε σήμερα το αισιόδοξο μήνυμα για την ανεργία. Από τη δίπλα του ακριβώς είναι η φοιτήτρια Ηρώη Καραμανόλη, φοιτήτρια στο δεύτερο έτος Διοίκηση Επιχειρήσεων στα ΤΕΙ της Αθήνας. Και επίσης έχουμε μαζί μας την Ανδριάννα τη Ζέρβα, η οποία είναι και αυτή φοιτήτρια στο δεύτερο έτος Διοίκησης Επιχειρήσεων στα ΤΕΙ της Αθήνας. Πριν περάσω στο πρώτο βίντεο, θέλω να αρχίσω με τις φοιτήτριες που βρίσκονται εδώ σήμερα μαζί μας. Να πάω στην Ηρώη την Καραμανόλη. Είσαι στο δεύτερο έτος. Μάλιστα. Οργάνωση και Διοίκηση Επιχειρήσεων. Τι σκέφτεσαι να κάνεις στο μέλλον? Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Καταρχήν, ένα πτυχίο απλό δεν βοηθάει ώστε να βρούμε μια δουλειά. Εγώ σκέφτομαι προσωπικά να κάνω ένα μεταπτυχιακό και το επόμενο βήμα μου είναι να πάω στο εξωτερικό να δουλέψω, γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχει πια μέλλον. Έχεις ψάξει? Έχω ψάξει να βρω δουλειά, αλλά... Παράλληλα τώρα που είσαι φοιτήτρια. Ναι, αλλά το μόνο που κατάφερα ήταν να δουλεύω ως δοκιμαστική, να μην πληρώνομαι, να δίνω το καλύτερο με αυτό ώστε να καταφέρω να πάρω τη δουλειά και στο τέλος να μου λένε ότι θα με ξαναπάρουν τηλέφωνο ώστε να δουν αν τους κάνω, γιατί δεν κατάλαβα να τους κάνω ή όχι. Έχεις δουλέψει, όπως μας είπες, δοκιμαστικά. Ναι, ναι. Κάτι το οποίο συμβαίνει σε πολλούς. Σε πάρα πολλούς. Είναι μόνιμα η ταμπέλα ζητείτε πολιτής ή πολίτρια και στην ουσία δεν παίρνουν κανέναν, μόνο δοκιμαστικά ώστε να γλιτώνουν κάποια λεφτά. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Ακούμε τον τελευταίο καιρό ότι θα υπάρξει ανάπτυξη στην Ελλάδα, ότι θα λυθεί. Κάνουν κάποιες προσπάθειες να λυθεί το πρόβλημα της ανεργίας. Το πιστεύεις ή όχι? Δεν νομίζω, γιατί αυτοί που τα λένε δεν τα πιστεύουν ώστε να λυθεί το πρόβλημα. Δεν θέλουν γιατί τους συμφέρει, κατά τη γνώμη μου. Δεν θέλουν να βοηθήσουν τον ελληνικό λαό. Αν ήθελαν πραγματικά, θα είχαμε φύγει από το πρόβλημα της ανεργίας. Αντί να λύνεται το πρόβλημα, οι άνεργοι αυξάνονται συνέχεια. Ειδικά οι νέοι, που εμείς προσπαθούμε να πάμε σε μια δουλειά, να δουλέψουμε. Όχι να μας δώσουν τα λεφτά έτσι, να δουλέψουμε και να μας τα δώσουν και δεν βρίσκουμε πουθενά ανταπόκριση. Όλοι μας κλείνουν την πόρτα. Να πάω και στην Ανδριάννα τη Ζέρβα. Κυρία Ζέρβα. Σας καλησπέρα. Την άποψή σας? Και εγώ πιστεύω τα ίδια με την Αργυρό. Έχω κι εγώ πάρα πολλά όνειρα, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να τα πραγματοποιήσω. Έχω ψάξει για δουλειά, αλλά δεν έχω βρει. Τι θέλετε να κάνετε? Και εσείς σπουδάζετε οργάνωση διοίκηση επιχειρήσεων. Ποιος είναι ο στόχος σας? Τι θα ήταν αυτό που θα σας γέμιζε? Ο στόχος μου είναι να πάρω το πτυχίο μου, στη συνέχεια να κάνω ένα μεταπτυχιακό, αλλά για να κάνεις μεταπτυχιακό θες χρήματα. Εφόσον δεν υπάρχει δουλειά, τα χρήματα δεν μπορώ να τα βρω, οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε μεταπτυχιακό. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Εσείς είστε στην Αθήνα, είστε από κάποια πόλη της επαρχίας ή είστε εδώ από την Αθήνα? Εδώ στην Αθήνα είμαι και εδώ σπουδάζω. Αν ήμουν από κάποιο άλλο μέρος δεν θα σπούδαζα, γιατί οι γονείς μου δεν θα μπορούσαν να πληρώσουν, δεν θα είχαν τη δυνατότητα να με φέρουν εδώ. Σε κάποιους συμφοιτητές σας ενδεχομένως να έχει συμβεί αυτό, να έχουν παρατήσει τις σπουδές τους και να δουλεύουν ήδη? Έχει συμβεί σε πάρα πολλά άτομα. Γιατί, όπως είπαμε, η ανεργία είναι ένα μείζον πρόβλημα. Εγώ προσωπικά έχω ψάξει για δουλειά, αλλά οι άνθρωποι δεν είναι τόσο έμπιστοι, γιατί σου προτείνουν ανήθικα πράγματα και μερικές κοπέλες που έχουν ανάγκη κάνουν αυτό το συμβιβασμό. Κάποιες όλες όμως που έχουν ηθικότητα δεν υποκύπτουν σε αυτά. Αυτό είναι ένα φαινόμενο που συμβαίνει όντως κάποιες φορές. Θα ασχοληθούμε κάποια άλλη στιγμή. Κάτι τελευταίο πριν περάσω στο πρώτο βίντεο. Παρακαλώ.
Πιστεύεις ότι μπορεί να λυθεί από αυτά που ακούς με τους πολιτικούς σήμερα? Είμαι πάρα πολύ απογοητευμένη. Το φαινόμενο αυτό είναι ανήκουστο, δεν μπορεί να λυθεί με κανέναν τρόπο. Και αν μπορεί να λυθεί, δεν μπορεί να λυθεί από αυτούς που έχουν εξουσία. Αλλά δεν μπορούν να το λύσουν. Ποιοι μπορούν κατά την άποψή σου? Κατά την άποψή μου θα πρέπει ο λαός. Γιατί οι άνθρωποι οι απλοί έχουν πολλές σκέψεις, έχουν πολλές βλέψεις, αλλά δεν έχουν αυτό το κύρος να τις πραγματώσουν. Πάμε λοιπόν στο πρώτο βίντεο για σήμερα, όπου θα δούμε τις μελέτες που έχουν γίνει, τα στοιχεία της Eurostat και φυσικά μια έρευνα του Reuters που δείχνει ακριβώς τι μας παρουσιάζουν, πόσο είναι το ποσοστό της ανεργίας στην Ελλάδα. Να δούμε. Σύμφωνα με τα στοιχεία που έδωσε πρόσφατα στη δημοσιότητα η Eurostat, στο 26,8% του ενεργού πληθυσμού αυξήθηκε η ανεργία στην Ελλάδα το Μάρτιο από 26,7% τον προηγούμενο μήνα. Είναι γεγονός ότι η χώρα μας συνεχίζει να διατηρεί ένα από τα υψηλότερα ποσοστά ανεργίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με περίπου 1.389.000 ανέργους. Τα πρωτεία για έναν ακόμη μήνα κρατάει η ανεργία των νέων. Στις ηλικίες έως 25 ετών έχει την αρνητική πρωτιά με 59,2% έναντι 56,2% στην Ισπανία. Για μία ακόμα φορά λοιπόν αποδεικνύεται ότι οι νέοι είναι οι πιο ευάλωτοι, αφού 6 στους 10 νέους δεν μπορούν να βρουν δουλειά. Οι χώρες στις οποίες καταγράφηκε η μεγαλύτερη αύξηση της ανεργίας σε ένα έτος ήταν η Κύπρος από 11,4% σε 16,3%, η Ελλάδα από 22,2% σε 26,8% και η Σλοβενία από 8,6% σε 11,2%. Αναφορικά με τις επιμέρους επιδόσεις της Ελλάδας, το Μάρτιο το ποσοστό ανεργίας στους άνδρες ήταν 24,1%, στις γυναίκες 30,4% και στους νέους κάτω των 25 ετών 59,2%. Αύξηση των ποσοστών ανεργίας σε Ελλάδα, Ισπανία και Πορτογαλία προβλέπει η έρευνα του πρακτορείου ειδήσεων Reuters που διεξήχθη τον Ιούλιο με συμμετοχή 40 και πλέον οικονομολόγων. Οι οικονομολόγοι του δείγματος αναμένουν ότι η ανεργία στην Ισπανία και στην Ελλάδα θα παραμείνει σε ένα επίπεδο ανώτερο του 27% και το 2015. Εκτείναξη της ανεργίας στην Ελλάδα πάνω από το 28% μέχρι το τέλος του 2014 προβλέπει ο Οργανισμός Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης, επισημαίνοντας ότι η χώρα μας θα παρουσιάσει το επόμενο 18μηνο τη μεγαλύτερη αύξηση στον αριθμό των ανέργων μεταξύ των κρατών μελών του. Οι οικονομολόγοι του Οικονομικού Οργανισμού Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης εκτιμούν ότι το τέταρτο τρίμηνο του 2014 η ανεργία στην Ελλάδα θα φτάσει το 28,2%. Η κατάσταση στην αγορά εργασίας δεν προβλέπεται να βελτιωθεί, με τους νέους και τους ανειδίκευτους να παραμένουν οι πιο ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού. Τι συμβαίνει τελικά με την ανεργία? Γιατί αυξάνεται συνεχώς και οι προβλέψεις είναι χειρότερες? Πώς μερικοί υποστηρίζουν πως η ανεργία μπορεί να μειωθεί? Τι πρέπει τελικά να πιστέψουν οι νέοι? Κύριε Βράκο, γιατί αυξάνεται η ανεργία? Η ανεργία αυξάνεται για πολλούς και διαφόρους λόγους. Πρώτον, δεν υπάρχουν επενδύσεις οι οποίες θα δημιουργήσουν θέσεις νέας εργασίας. Δεύτερον, υπάρχει διαφθορά στο κράτος. Υπάρχει γραφειοκρατία στον κρατικό μηχανισμό. Οι συνθήκες εργασίας είναι απέσιες. Η Ελλάδα είναι μια απέραντη μανολάδα. Οι άνθρωποι δουλεύουν χωρίς ένσημα πολλές φορές, αμισθοί αρκετές φορές, όπως αποδεικνύεται και από τα διάφορα πανεπιστήμια δυστυχώς, τα οποία προσλαμβάνουν εκτάκτους καθηγητάς και δεν τους πληρώνουν, απλώς τους κρατάνε εκεί και τους λένε ότι σε 2 χρόνια, εάν εσύ δουλέψεις αμισθή, θα έχεις μια προϋπηρεσία και θα σε προτείνουμε για κάποια θέση. Το τρίτο είναι ότι πλέον υπάρχει μια έλλειψη εμπιστοσύνης στην οικονομική σταθερότητα. Δεν υπάρχει οικοδομική δραστηριότητα η οποία ήταν η ατμομηχανή της εργασίας εδώ στην Ελλάδα. Η οικοδομή σήμερα έχει πέσει, η δραστηριότητα στην οικοδομή έχει πέσει κατά 70% και τα επαγγέλματα τα οποία εξαρτώνται από την οικοδομή, που είναι 130 επαγγέλματα, έχουν σβήσει σχεδόν. Μετά το βασικότερο είναι ότι έχει μειωθεί πολύ ο μισθός και η σύνταξη των ανθρώπων, με συνέπεια να μειώνεται η ζήτηση. Εφόσον μειώνεται η ζήτηση,
μειώνεται ο τζίρος των επιχειρήσεων. Εφόσον μειώνεται ο τζίρος των επιχειρήσεων, έχουμε τα λουκέτα τα περίφημα. Όλη η Αθήνα είναι γεμάτη λουκέτα. Παντού όπου πας, 30% των καταστημάτων είναι κλειστά. Ωραία, βάλτε μια νοτελεία. Κύριε Στεφανίδη, γιατί αυξάνεται η ανεργία? Όπως λέμε στην αγορά και πολύ σωστά ο καθηγητής, είναι το σπιράλ του θανάτου. Οι λανθασμένες πολιτικές που δυστυχώς οι δανειστές μας πιέζουν τα τελευταία 3-4 χρόνια και ακολουθούμε, έχουν πνίξει την εσωτερική αγορά. Δεν υπάρχει ρευστότητα, συν και το πρόβλημα των τραπεζών. Όλα αυτά που είπε ο καθηγητής είναι πολύ σωστά, δηλαδή το διεφθαρμένο κράτος που το ξέρουμε, αλλά αυτό υπήρχε και παλιά πριν την κρίση. Τώρα όμως έπρεπε αυτή η προσαρμογή μας η οικονομική να γίνει σταδιακά για να μπορέσουν ταυτόχρονα με τις μεταρρυθμίσεις που θέλουν να γίνουν γρήγορα να μην χάνονται τόσες εκατομμύρια θέσεις εργασίας, χιλιάδες θέσεις εργασίας. Άρα οι λανθασμένες και γρήγορες πολιτικές που μας επιβάλλουν έχουν πνίξει την εθνική μας οικονομία. Εσείς εκπροσωπείτε τους νέους επιχειρηματίες και φυσικά και την νεανική επιχειρηματικότητα. Γιατί η νεανική επιχειρηματικότητα, μάλλον αυτοί που είναι νέοι επιχειρηματίες, με αυτόν τον τρόπο όμως που προτείνετε εσείς, γιατί πολλοί από αυτούς άφησαν πίσω αυτό το κομμάτι που λέγεται ανεργία και μπορούν και επιβιώνουν? Γιατί αυτό αφορά όλους μας πλέον. Δηλαδή, τι θα κάνουμε, θα πρέπει όλοι να φύγουμε από τη χώρα, δηλαδή, εκτός από το να περιμένουμε της οποιαδήποτε κυβέρνηση να πάρει τις σωστές πολιτικές, που αυτό δεν έχει γίνει τα τελευταία 50 χρόνια, πρέπει και εμείς σαν κοινωνία να αναλάβουμε πλέον τις ευθύνες μας. Δηλαδή, οι ενεργές ομάδες πληθυσμού να μπορέσουν να δούνε πού έχει φως. Αυτό που λέγαμε και πριν λίγο σε μια κατηδίαν συζήτηση ήταν ότι να βοηθήσουμε πρώτα απ' όλα τις επιχειρήσεις, είτε υπάρχουσες είτε νέες, που είναι εξωστρεφείς, δηλαδή που μπορούν στην ενιαία αγορά της Ευρώπης να πουλήσουν προϊόντα και υπηρεσίες. Μάλιστα. Να πάμε στην τηλεφωνική επικοινωνία. Είναι ο διοικητής του ΟΑΕΔ, ο Θεόδωρος Αμπατζόγλου. Κύριε Αμπατζόγλου, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και τους τηλεθεατές. Καταρχάς, βλέπω τα τελευταία στοιχεία τα οποία έχετε δημοσιεύσει ως ΟΑΕΔ. Βλέπω για τους, λέγεται άνεργοι, 870.150, λοιποί μη αναζητούντες εργασία, 201.120. Ναι, αυτά είναι τα στοιχεία του Μαρτίου. Ναι. Μάρτιος του 2013. Αυτά αλλάζουν από μήνα σε μήνα, όπως καταλαβαίνετε αλλάζουν από μήνα σε μήνα, αλλά οι διαφορές είναι μικρές. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Πριν σας κάνουν και ερωτήσεις οι φοιτήτριες που είναι εδώ στο στούντιο σήμερα, διότι έχουν να ρωτήσουν πολλά. Μας ακούτε, κύριε Αμπατζόγλου? Όχι. Θα μιλήσουμε σε λίγο μαζί του. Ναι, κύριε Φράνη. Εγώ βλέπω ότι ο συνολικός αριθμός των ανέργων είναι 1.380.000. Περίπου. Ναι, περίπου. Θέλω να μας πει ο κύριος Αμπατζόγλου. 1.389.158 περίπου. Μάλιστα, ακριβώς. Περίπου. Ακριβώς, κύριε Μαζάνη. Θέλω να μας πούν οι αρμόδιοι και ειδικά ο κύριος Αμπατζόγλου πώς βγάζει τον αριθμό 800.000. Και βλέπω επίσης ότι ο αριθμός των ανέργων αυξάνεται συνεχώς. Ωραία, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Θα μας απαντήσει. Να απαντήσει πρώτα στο ερώτημα που ήταν πριν από λίγο να γίνει. Κύριε Αμπατζόγλου, είναι ο πραγματικός αυτός αριθμός? Διότι έχουμε μια απορία. Υπάρχουν νέοι συνάνθρωποι μας οι οποίοι δεν πηγαίνουν να γραφτούν στο ΟΑΕΔ. Αυτοί είναι οι εγγεγραμμένοι άνεργοι, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε. Για να λυθεί αυτό το θέμα, για να σας το ξεκαθαρίσω. Οι άνεργοι στην Ελλάδα με βάση τα επίσημα στοιχεία της ΕΛΣΤΑΤ, της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής, είναι 1.320.000. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ανεργία περίπου της τάξης του 27%. Οι εγγεγραμμένοι άνεργοι, αυτοί που δηλαδή έχουν πάει στα μητρώα του ΑΕΔ και έχουν εγγραφεί και με βάση τους οποίους βγαίνουν και τα δικά μας προγράμματα, είναι 870.000. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στους δύο αριθμούς. Δηλαδή τι παραπάνω έχει μετρήσει η Ελστάτ? Η Ελστάτ μετράει, όπως σε όλη την Ευρώπη, έτσι και η Ελστάτ στην Ελλάδα, μετράει την ανεργία στατιστικά. Δηλαδή κάνει έρευνα κάθε μήνα με τρόπο στατιστικής, όπως γίνονται τα Gallup, και βγάζει τον αριθμό των ανέργων. Αντίθετα, ο ΑΕΔ, ο οποίος είναι μια δημόσια υπηρεσία, μετράει αυτούς που είναι εγγεγραμμένους στα μητρώα του. Εν πάση περιπτώσει, για να μην μπερδεύεται ο κόσμος με αυτό, και επειδή ο τηλεοπτικός χρόνος είναι πολύτιμος, ας κρατήσει ο κόσμος δύο νούμερα. 1.320 είναι η ανεργία με βάση τα στοιχεία της Ελστάτ,
εκ των οποίων 870.000 έχουν εγγραφεί στον ΑΕΔ. Να το πω και πιο απλά. Είναι αυτοί που έχουν μπει στον κόπο να πάνε στον ΑΕΔ και να έχουν εγγραφεί. Ναι, υπάρχουν όμως πολλοί που υποστηρίζουν ότι δεν είναι αυτά τα στοιχεία και είναι πολύ περισσότεροι οι άνεργοι. Διότι δεν μπορούν να τους εντοπίσουν όλους. Κύριε Ζαμάνη, να σας πω τώρα, ο καθένας μπορεί να υποστηρίζει ό,τι θέλει. Και εν πάση περιπτώσει υπάρχουν και διάφοροι τρόποι να προσεγγίσει κανένα τα πράγματα. Νομίζω ότι το βασικό δεν είναι αν είναι λίγο πάνω ή λίγο κάτω. Οι άνεργοι είναι πολλοί, η ανεργία είναι μεγάλη, η ανεργία στους νέους είναι επίσης πολύ μεγάλη και όλο το ζήτημα είναι τι θα πρέπει να κάνουμε για να τη μειώσουμε. Κυρία Καραμανόλη, που είναι φοιτήτρια, είναι εδώ μαζί μας στο στούντιο σήμερα. Έχετε να ρωτήσετε κάτι το διοικητή του ΑΕΔ? Θα ήθελα να ρωτήσω, εφόσον οι νέοι άνεργοι είναι τόσοι πολλοί, υπάρχουν προγράμματα ώστε να καλυφθούν όλοι και αν ναι, πού μπορούμε να τα μάθουμε και ποια είναι αυτά? Ναι. Αυτή είναι μια ερώτηση ουσίας. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση που κάνατε. Είναι βέβαιο καταρχήν ότι τα προγράμματα του ΑΕΔ δεν είναι σε θέση να καλύψουν το σύνολο των ανέργων της χώρας. Αυτό συμβαίνει γιατί ο καθένας νομίζω ότι μπορεί να καταλάβει πως στην ουσία για να υπάρξουν θέσεις εργασίας όλη η οικονομία πρέπει να μπει σε μια τροχιά ανάπτυξης. Αυτό είναι το πρώτο θέμα μας. Και η Ελλάδα, όπως γνωρίζετε, αυτή τη στιγμή δεν είναι σε ανάπτυξη, βρισκόμαστε σε μια φάση ύφεσης. Όμως, ο ΑΕΔ αυτή τη στιγμή έχει ανοιχτά προγράμματα, δηλαδή προγράμματα στα οποία κάποιος μπορεί να πάει να υποβάλει αίτηση, 14 τον αριθμό, και μπορεί κάποιος να τα μάθει με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι να μπει στο επίσημο site του ΑΕΔ, www.oaed.gr. Ο δεύτερος τρόπος είναι να πάει στα υποκαταστήματα του ΑΕΔ που υπάρχουν σε κάθε πόλη της χώρας. Για να σας πω έτσι πολύ πρακτικά πράγματα, αν θέλετε, μπορώ να σας αναφέρω ένα-δύο προγράμματα που τρέχουν αυτή τη στιγμή και είναι ενδιαφέροντα. Κύριε Αμπατζόγλου, όχι τώρα, να ρωτήσει και η άλλη φοιτήτρια, η Ανδριάννα Ιζέρβα, αν θέλει κάτι. Θα ήθελα να ρωτήσω ότι εμείς ως φοιτητές, από όσο ξέρω, δεν επιτρέπεται να γραφτούμε στον ΟΑΕΔ. Αυτό γιατί γίνεται? Και μπορούν να υπάρξουν κάποια προγράμματα για εμάς τους φοιτητές, γιατί έχουμε ανάγκη από δουλειά. Να σας πω, τα περισσότερα προγράμματα του ΑΕΔ και αυτά που θα βγουν από εδώ και πέρα θα καλύπτουν ηλικίες που θα ξεκινάνε από τα 20 και θα φτάνουν αρκετά ψηλά. Υπάρχουν όμως έτοιμα κάποια προγράμματα από την ηλικία των 20 μέχρι των 29 ετών που το έχω έτοιμο μάλιστα να το βγάλω τις επόμενες μέρες και συνεπώς θα καλύπτει και τους φοιτητές. Όμως θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι με βάση την νομοθεσία της χώρας ένας φοιτητής ενεργός δεν θεωρείται άνεργος αυτή την ώρα. Αλλά πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Σας λέω και πάλι για να, επειδή και εγώ είμαι ένας άνθρωπος που θέλει να ξεπεράσει τη γραφειοκρατία, θεωρώ ότι τα νέα προγράμματα που θα βγουν μέσα στο Σεπτέμβριο το πολύ θα περιλαμβάνουν όλες τις ηλικίες ανεξάρτητα αν κάποιος έχει ή δεν έχει τη φοιτητική ιδιότητα. Φανταστείτε ότι οι φοιτητές δεν μπορούν να τους βάλουν στους... δεν μπορούν να τους πουν άνεργους. Ναι, αλλά αυτό ξεπερνιέται όπως σας είπα τώρα. Ωραία. Κάτι άλλο θέλει να ρωτήσει η κυρία Ζέρβα? Όχι, ευχαριστώ. Ωραία, κύριε Φράγκο. Μια κουβέντα μόνο, θα καλέσω όλο τον κόσμο να πάνε να γραφτούν στα Μητρώα του ΑΕΔ, γιατί μόνο έτσι μπορούν να συμμετάσχουν στα προγράμματα που γίνονται. Και δεύτερον, η ιστοσελίδα μας και τα υποκαταστήματά μας είναι στη διάθεση όλου του κόσμου. Ωραία, μια ερώτηση από τον κύριο Φράγκο. Κύριε Διοικητά, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής, το οποίο αντιμετωπίζω κάθε μέρα από ερωτήσεις ανέργων ή υποψηφίων ανέργων δυστυχώς. Και φοιτητών. Υπάρχει κάποιος άνεργος, ο οποίος όμως έχει ανάγκη νοσηλείας, έχει ανάγκη ιατροφαρμακευτικής περιθάλψεως. Πηγαίνει στο ΙΚΑ, αμέσως του λέει το ΙΚΑ ότι θα πας στον ΟΑΕΔ και πρέπει να έχεις ένσημα του ΙΚΑ προκειμένου να τύχεις ενός βιβλιαρίου υγείας, να τύχεις ιατροφαρμακευτικής περιθάλψεως. Πώς το παίρνει κάτι αυτό το γεγονός, αυτό το εμπόδιο? Να σας πω, όπως θα γνωρίζετε, ο ΑΕΔ δεν χορηγεί ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Αυτή είναι δουλειά των ασφαλιστικών ταμείων, του ΕΟΠΗ και του ΙΚΑ, όπως πολύ σωστά λέτε. Και αυτή τη στιγμή κάποιος πρέπει να έχει 50 ένσημα την περασμένη χρονιά για να είναι δικαιούχος περίθαλψης. Εκτός από τους φοιτητές βεβαίως, οι οποίοι
καλύπτονται μέσω των γονέων τους, εφόσον οι γονείς τους είναι δικαιούχοι περίθαλψης. Ωραία. Είναι ένα θέμα πάντως, το θέμα της υγείας και της περίθαλψης γενικά, πάρα πολύ σοβαρό, που νομίζω ότι το Υπουργείο Υγείας αλλά και το Υπουργείο Απασχόλησης ασχολούνται αυτή την ώρα για να το ξεπεράσουν. Κύριε Αμπατζόγλου, η δικιά σας η εκτίμηση, έτσι όπως είναι η κατάσταση στη χώρα μας, ειλικρινά, με το χέρι στην καρδιά, πιστεύετε ότι μπορεί να μειωθεί η ανεργία ή όχι? Κύριε Ζαμανή, όπως είπα στην πρώτη μου απάντηση, θεωρώ ότι για να ανοίξουν δουλειές πρέπει όλη η οικονομία να περάσει σε φάση ανάπτυξης. Η χώρα πρέπει να περάσει σε φάση ανάπτυξης. Μέχρι τότε μόνο προγράμματα ανακούφισης ή προγράμματα βελτίωσης της ζωής των εργαζομένων και των ανέργων μπορεί να υπάρξουν. Αυτό είναι η πραγματική απάντηση που μπορώ να δώσω με το χέρι στην καρδιά και με όλη την ειλικρίνεια που μπορώ να έχω. Το καταλάβαμε, κύριε Αμπατζόγλου. Και τελευταίος ο κύριος Στεφανίδης. Κύριε Αμπατζόγλου, καλησπέρα. Μια πρόταση θέλω να κάνω. Αν θα μπορούσατε να συνεργαστεί το Υπουργείο Ανάπτυξης με το Υπουργείο Εργασίας, αφού θα δοθούν σε κάποιους ανέργους τα επιδόματα ανεργίας, να δούμε ποιες επιχειρήσεις που υπάρχουν ήδη αφενός. Αφετέρου δημιουργούνται καθημερινά από τα προγράμματα εξωστρέφειας, παίρνουν κάποιες επιδοτήσεις, χρειάζονται να βοηθηθούν στην εξωστρέφειά τους, οπότε τα επιδόματα ανεργίας για νέους ανθρώπους με όρεξη σαν τους φοιτητές να γίνουν επιδόματα ουσιαστικά που να βοηθήσουν τις δυναμικές εξωστρεφείς επιχειρήσεις της χώρας για να μπει νέος πλούτος. Μια συνεργασία μεταξύ Υπουργείου Εργασίας και Ανάπτυξης. Να μην παίρνουν απλά ένα επίδομα και κάθονται στο σπίτι τους. Ναι. Καταρχήν συμφωνώ ότι οι παθητικές πολιτικές, δηλαδή τα επιδόματα, είναι μια, μπορώ να πω, δευτερεύουσα πολιτική ή μια λάθος πολιτική, όπως θέλετε πέστε το. Αυτό που πρέπει να κάνουμε ενεργητικές πολιτικές. Δηλαδή να βρούμε στον κόσμο απασχόληση σε επιχειρήσεις που έχουν εξωστρεφή χαρακτήρα ή έχουν ανάγκη από νέους ανθρώπους. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Έχω αρχίσει ένα κύκλο συναντήσεων με τους εκπροσώπους των εργοδοτών, την ΕΣΕΕ, τη ΓΕΣΕΒΕ, τώρα θα δω το ΣΕΤ. Πολύ καλή ιδέα σας για το Υπουργείο Ανάπτυξης βεβαίως, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ταιριάξουμε τα νέα προγράμματα που σχεδιάζουμε με τις ανάγκες της αγοράς και τις ανάγκες των επιχειρήσεων, κυρίως των εξωστρεφών. Γιατί αυτές οι επιχειρήσεις είναι ο δυναμικός κλάδος της ελληνικής οικονομίας. Θα χαρώ να τα πούμε και μαζί. Κύριε Αμπατζόγλου, σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να πάω στη φοιτήτρια, στην κυρία Καραμανόλη. Πώς τα ακούσατε όλα αυτά? Δεν βγάζουν άκρη όλα αυτά. Οι άνεργοι είναι πάρα πολλοί, δεν υπάρχουν λεφτά να δώσει το κράτος ώστε να βοηθήσουν εμάς τους άνεργους και δεν είμαστε και μόνο εμείς φοιτητές. Είναι οικογένειες να διευκρινίσουμε ότι δεν ανήκετε σε αυτή την κατηγορία. Δεν ανήκουμε. Επειδή είστε φοιτήτρια. Απλά ψάχνετε να βρείτε δουλειά. Ψάχνουμε να βρούμε δουλειά γιατί μας ανάγκασαν να ψάξουμε να βρούμε δουλειά, το κράτος. Και εκτός από τους νέους είναι και οικογένειες που δεν έχουν. Να φανταστώ ότι σας το έχουν πει και οι γονείς σας, έτσι. Ότι δεν μπορούν να συνεισφέρουν πια, οπότε ψάξτε να βρείτε κάτι. Βρίσκουμε άλλες λύσεις να διασκεδάζουμε εμείς οι νέοι. Δεν μπορούμε να βγούμε έξω για ένα καφέ. Οι τιμές είναι στα ύψη, λεφτά δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει καμία λύση για όλο αυτό το θέμα. Καμία. Το κράτος δεν βοηθάει κανέναν. Μόνο τους εαυτούς τους. Πρέπει να αλλάξει από την αρχή, η πολιτική όλοι τους. Κυρία Ζέρβα, πριν περάσουμε σε διάλειμμα, πώς ακούσατε αυτή τη συζήτηση, τι συμπέρασμα βγάλατε? Όλα αυτά που ακούστηκαν ήταν ελπιδοφόρα για μας, αλλά το θέμα είναι να γίνουν πράξη, γιατί εμάς αυτό μας ενδιαφέρει. Αν δεν γίνουν πράξη, λόγια όλοι λένε. Λόγια όλοι λένε. Ωραία, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Σε μερικά δευτερόλεπτα. Ναι, κύριε Φράγκο, ναι. Εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι δεν υπάρχει σχέδιο στους κυβερνητικούς εταίρους για την αληθινή καταπολέμηση της ανεργίας, για την αληθινή ανάπτυξη. Και δυστυχώς βλέπω ότι οι δανειστές μας πιέζουν συνέχεια όχι μόνο να μην αναπτυσσόμεθα, αλλά να απολύουμε συνέχεια ανθρώπους από κάθε πλευρά της πραγματικής οικονομίας. Από τα πανεπιστήμια, από το ΣΟΤΑ, από τη Δημοτική Αστυνομία, από την ΕΡΤ, από παντού. Να απολύσουν ανθρώπους, δηλαδή να αυξήσουν την ανεργία. Το να απολύσουμε ανθρώπους δεν είναι ανάπτυξη. Απλώς μειώνεται κατά κάποιο τρόπο το έλλειμμα. Αλλά ανάπτυξη δεν είναι η απόλυση των ανθρώπων. Περισσότερη μιζέρια φέρει, περισσότερη κατάθλιψη φέρει και περισσότερες αυτοκτονίες δυστυχώς φέρει. Κυρία Καραμανόλη,
θα μπορούσατε να σκεφτείτε στο μέλλον να κάνετε μια δουλειά τελείως διαφορετική από αυτό που σπουδάσατε? Να σας πω ένα παράδειγμα. Γνωρίσαμε πριν από μερικούς μήνες κάποιους Έλληνες οι οποίοι, ενώ είχαν σπουδάσει φιλολογία, κάνανε εκτροφή αλληγαριών και πάνε πολύ καλά. Ή ασχοληθήκανε, γίνανε αγρότες από αστική περιοχή. Θα μπορούσατε να σκεφτείτε τον εαυτό σας να το κάνει αυτό? Εγώ προσωπικά αγαπώ αυτό που σπουδάζω. Θέλω να ασχοληθώ αποκλειστικά και μόνο με αυτό. Εάν όμως δεν μπορεί να μου δώσει μια φυσιολογική ζωή, κάποια λεφτά ώστε να ζήσω, σαφώς θα στραφώ και κάπου αλλού που μπορεί να με βοηθήσει. Όλα είναι στη ζωή. Τι μπορώ να κάνω και τι θα γίνει στο μέλλον. Με βάση με τι θα ασχοληθώ, με όλα αυτά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ. Να πάμε σιγά σιγά και σε κάποιες κάρτες που έχουμε ετοιμάσει για να δείτε κι εσείς τι ακριβώς πραγματικά τι συμβαίνει. Να πάμε στην πρώτη κάρτα που έχει να κάνει με την ανεργία στα κράτη-μέλη του Οργανισμού Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης. Θα τη δούμε σε μερικά δευτερόλεπτα αυτή την κάρτα και στη συνέχεια στην πρόβλεψη του συγκεκριμένου οργανισμού για την ανεργία το 2014. Εδώ βλέπετε η ανεργία στα κράτη-μέλη του ΟΟΣΑ το Μάιο του 2013. Πρώτα είναι η Ισπανία με 26,9%, μετά η Ελλάδα με 26,8%, στη συνέχεια η Πορτογαλία, ακολουθεί η Σλοβακία, η Ιρλανδία, η Ιταλία. Τη Γερμανία τη βλέπουμε πάρα πολύ κάτω και τελευταία με 3,1% είναι η Νότια Κορέα. Να πάμε στην πρόβλεψη τώρα, που αυτό έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Η πρόβλεψη του Οργανισμού Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης βλέπει για το δέλτα τρίμηνο του 2014 την Ελλάδα στο 28,2% ανεργία και την Ισπανία στο 27,8%. Άρα η Ελλάδα θα ξεπεράσει την Ισπανία το 2014. Εσείς λέτε την έχει ξεπεράσει. Ναι. Εντάξει, να το δεκτώ. Εδώ όμως ο συγκεκριμένος οργανισμός λένε ότι δεν την έχει ξεπεράσει ακόμα και θα την ξεπεράσει. Να πάμε στη συνέχεια αυτό που παρουσιάσαμε στην αρχή στο βίντεο για την έρευνα της Eurostat. Οι τιμές της ανεργίας το Μάιο του 2013. Βλέπουμε λοιπόν ότι και η Eurostat παρουσιάζει την Ισπανία στο 26,9% και ακολουθεί η Ελλάδα με 26,8%. Η Ελλάδα με 26,8%. Άρα εκεί παίζει ανάμεσα σε Ελλάδα και Ισπανία. Στην επόμενη κάρτα βλέπουμε την ανεργία έτσι όπως την καταγράφει, τους ανέργους μάλλον έτσι όπως την καταγράφει ο ΑΕΔ το Μάρτιο του 2013. Βλέπετε στο σύνολο άνεργοι αναζητούντες εργασία λέει 870.150 και στη συνέχεια λοιποί μη αναζητούντες εργασία, δηλαδή αυτοί που πάει να γραφτούν, 201.120. Η επόμενη κάρτα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον γιατί είναι η εγγεγραμμένη άνεργη αναπεριφέρεια. Εδώ λοιπόν βλέπουμε πού εντοπίζεται περισσότερο το πρόβλημα. Φυσικά στην Αττική, στο σύνολο των ανέργων 313.167, μιλάω πάντα για αυτούς που είναι στον ΟΑΕΔ. Κεντρική Μακεδονία ακολουθεί με 162.760, Δυτική Ελλάδα με 63.071 κλπ. Το σύνολο πάλι κάτω δεξιά 870.150. Κύριε Φράγκο, σχόλιο, εσείς που είστε και στατιστικός. Εγώ βλέπω ότι δυστυχώς θα είμαι έτσι προφήτης κακών ειδήσεων. Η ανεργία θα αυξηθεί ίσως όχι μόνο στο 28% αλλά στο 30% και 32%. Δυστυχώς, προτού πέσει. Ωραία. Πού είμαστε αυτή τη στιγμή, πού είμαστε αυτή τη στιγμή από οικονομικής απόψεως? Περνάμε τον κάβο του πρώτου τεταρτημορίου της κρίσεως. Το 17 θα είμαστε στο μέσον και το 22-23 το χρέος μας θα είναι το 122% του ΑΕΠ. Οπότε στο 26, το 2026 θα είμαστε στο επίπεδο, θα είμαστε στο επίπεδο του 2009.
Άρα η ανεργία δυστυχώς θα αυξηθεί. Είπατε κύριε Μαζάνη ότι αυτές οι περιοχές είναι πράγματι περιοχές με ένταση ανεργίας. Ξεχάσατε την Ήπειρο δυστυχώς, από την οποία κατάγομαι και η οποία και αυτή είναι μεταξύ των πρωταθλητών της ανεργίας δυστυχώς. Είπαμε, όποιος θέλει να αμφισβητεί αυτά τα στοιχεία, να περάσουμε τηλεφωνικά στον Πριμικύρη, τον Βασίλη, ο οποίος είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Πριμικύρη, καλησπέρα σας. Θέλω να δώσω λόγο. Μας ακούει ο κύριος Πριμικύρης? Ναι. Καλησπέρα σας. Είμαι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Μέλος? Μέλος της Κεντρικής Επιτροπής και της Γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία. Θα περάσω αμέσως στις φοιτήτριες. Σας δίνω το λόγο να ρωτήσετε ό,τι θέλει τον κύριο Πριμικύρη. Στο θέμα της ανεργίας πάντα, έτσι. Θα ήθελα να ρωτήσω, εάν ψηφίζαμε το ΣΥΡΙΖΑ, τι θα μπορούσε να κάνει για όλους τους νέους ανέργους και κατά επέκταση όλους τους ανέργους? Μόνο λόγια θα είναι αυτά που θα μας πείτε ή θα είναι και πράξεις? Γιατί μπορεί να γίνουν και εκλογές τώρα, σε ένα μήνα, σε 2. Χαίρομαι για την ερώτηση για το μόνο λόγια. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή εκείνο που μπορώ να κάνω είναι να σας πω τι προτείνουμε εμείς. Άρα λόγια. Στην πραγματικότητα είναι από εσάς εξαρτάται να μας στηρίξετε ώστε να γίνουμε κυβέρνηση για να δείτε και τα έργα. Αφήνω όμως αυτό το πράγμα. Θέλω να σας πω το εξής σε εσάς και στους ακροατές, ότι με αυτή την πολιτική εκ των πραγμάτων η ανεργία θα αυξηθεί ακόμα περισσότερο. Αυτές είναι καταστροφικές πολιτικές. Φαίνεται πώς έχει προχωρήσει όλη η υπόθεση μέχρι σήμερα. Τελικά ξεκινήσαμε με την υπόθεση του χρέους, έτσι, για να αντιμετωπίσουμε το χρέος, και προωθήθηκαν για την αντιμετώπιση του χρέους οι πιο άγριες μορφές νεοφιλελεύθερης πολιτικής. Τελικά για αυτό που λέμε ανάπτυξη δεν δόθηκε ούτε μια δεκάρα τρίπια, και σε τελική ανάλυση εκείνο που βλέπουμε είναι ότι καθημερινά και νέοι άνθρωποι μπαίνουν στην ανεργία. Ωραία. Έχουμε έναν κανιβαλισμό ανθρώπινο, να μου επιτρέψετε αυτή τη βάρβαρη έκφραση, που τελικά φαίνεται και στην ανεργία. Η Ανδριάννα Ιζέρβα, κύριε Πριμικύρη, σας παρακαλώ, αν μπορείτε να είστε λίγο σύντομος, γιατί είναι και βεβαίως. Λίγο τηλεοπτικός χρόνος. Και τηλεφωνικά δεν με βοηθάει. Ακριβώς. Κυρία Ζέρβα, Ανδριάννα Ζέρβα, ερώτηση προς τον κύριο Πριμικύρη. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω ότι εμείς τι κίνητρα έχουμε να σας ψηφίσουμε? Ορίστε, δεν κατάλαβα, με συγχωρείτε. Ήθελα να σας ρωτήσω, εμείς τι κίνητρα έχουμε να σας ψηφίσουμε? Δηλαδή πρώτα πρέπει να σας ψηφίσουμε και μετά να κάνετε έργα? Δεν μπορείτε για μας? Όχι. Αυτή τη στιγμή, καταρχάς, να μην λέμε πράγματα τα οποία είναι παράλογα. Κυβερνά μια κυβέρνηση του σάπιου δικομματικού συστήματος Νέα Δημοκρατία και Πασόκ, και αυτή κάνει τα έργα. Για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Εμείς σαν αντιπολίτευση μέσα στη Βουλή αλλά και έξω από τη Βουλή κάνουμε προσπάθειες ώστε να αλλάξουν αυτές οι πολιτικές. Ποιες πολιτικές? Πολιτικές τέτοιες που χρειάζεται ειδικότερα για τους νέους ανθρώπους να μπορέσουμε να βρούμε νέες μορφές εργασίας. Δεν είναι δυνατόν να συνεχίσουμε έτσι. Επομένως δεν είναι θέμα λόγια. Κύριε Πριμικύρη, εγώ βλέπω όταν ρωτάμε τους νέους, και εμείς νέοι είμαστε, ότι δεν είναι εύκολο να τους πείσετε σήμερα. Βεβαίως δεν είναι. Δεν ξέρω. Κυρία Ζέρβα, πείθεστε εσείς πραγματικά? Βεβαίως δεν είναι. Όχι, δεν πείθαμε. Όχι, κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι ανάγκη να ρωτήσετε στην Ιδα. Το αντιλαμβάνομαι κι εγώ. Ξέρετε γιατί? Διότι μέχρι τώρα όλες οι πολιτικές, αυτή η μεταπολίτευση με άδικη τορία, και μέχρι τώρα ήταν πολιτικές που ήταν πολιτικές απάτης και εργατικής ομηρίας. Έπαιρνες ένα εργαζόμενο για 6 μήνες, τον έκανες όμηρο πολιτικά να ψηφίζει ένα συγκεκριμένο κόμμα, είτε Νέα Δημοκρατία είτε Πασόκ, και πήγαινε η ιστορία έτσι. Ώσπου έφτασε μια ωραία ημέρα που αυτό το απόστημα έσπασε και οδηγηθήκαμε να έχουμε πάνω από 1,5 εκατομμύριο άνεργους στη χώρα μας. Ωραία, τι μπορείτε να πείτε στους νέους είναι το εξής. Ωραία, να μην έχουν εμπιστοσύνη σε κανένα. Να έχουν όμως εμπιστοσύνη πρώτα και κύρια στις δικές τους δυνάμεις. Να αυτοοργανωθούν σαν άνεργοι, όσοι είναι άνεργοι. Να διεκδικήσουν. Να επιβάλλουν καταστάσεις καινούργιες. Να μην μένουν μοναχά στα ευχολόγια που τους λέει ο ένας και ο άλλος. Συμπεριλαμβανομένου και εμένα του ίδιου. Κυρία Καραμανόλη, ακούτε τι λέει ο βουλευτής. Με συγχωρείτε, μια τελευταία κουβέντα θέλω να σας πω. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν δίνει λευκό χαρτί σε κανένα. Λέει το εξής: αν θέλουμε να αλλάξουμε
Τα πράγματα πρέπει να τα αλλάξουμε όλοι μαζί και πρώτα και κύρια οι ίδιοι οι εργαζόμενοι. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει το μαγικό ραβδί την επόμενη μέρα που θα αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας να δώσει και απάντηση και λύση σε όλα τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας. Θα είμαστε ψεύτες αν πούμε κάτι τέτοιο. Όμως θα κυβερνήσουμε με μια τελείως διαφορετική λογική. Μια λογική που θα δώσει πρώτα και κύρια πριοριτά στον κόσμο της εργασίας. Αυτή τη στιγμή εκείνος ο οποίος βάλεται κυριολεκτικά είναι ο κόσμος της εργασίας και με τα φορολογικά μέτρα και με όλα τα μέτρα που παίρνονται μέχρι τώρα. Κυρία Καραμανόλη, πείθεστε ή όχι? Όχι. Δεν πείθεστε? Για ένα και μόνο λόγο. Αν θέλανε πραγματικά, όποιο κόμμα και να είναι αυτό, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία, όποιο και να είναι, αν ήθελε πραγματικά να βοηθήσει την Ελλάδα και τους ανέργους, δεν θα περίμενε να βγει στην κυβέρνηση. Θα βοήθαγε αλλιώς. Λέτε πράγματα τα οποία, με συγχωρείτε, μου επιτρέπετε, είναι παράλογα. Πώς μπορεί κάποιος να αλλάξει τα πράγματα σε έναν τόπο αν δεν είναι στην κυβέρνηση της χώρας? Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Σίγουρα. Αυτή η κατάσταση που φτάσαμε, δεσποινής μου, αν φτάσαμε σε αυτό το σημείο που φτάσαμε, είναι αποτέλεσμα συγκεκριμένων πολιτικών που έκαναν οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ και όχι των κομμάτων της αριστεράς. Επομένως, δεν μπορείτε να κάνετε δίκη σε προθέσεις. Εσείς μπορείτε να δικάσετε αυτούς που κυβέρνησαν. Δεν μπορείτε να δικάσετε αυτούς που δεν κυβέρνησαν και να λέτε ότι όλοι το ίδιο είναι. Επομένως, εγώ τι λέω? Να μην έχετε απεριόριστη εμπιστοσύνη, αλλά πρέπει να έχετε πρώτα και κύρια μια εμπιστοσύνη στο σύστημα της αλλαγής. Πρέπει να συνειδητοποιήσετε και εσείς οι ίδια, δεσποινής μου, αλλά και όλοι να το συνειδητοποιήσουμε ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι. Επομένως, πρέπει να έχουμε αλλαγή κυβερνητικής πολιτικής. Κύριε Πριμικύρη, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό σας βράδυ. Να πάμε και σε αισιόδοξα μηνύματα, κύριε Στεφανίδη. Τα αισιόδοξα μηνύματα είναι που πρέπει και εμείς. Εσείς τι λέτε σε έναν άνεργο που μας ακούει αυτή τη στιγμή? Γιατί ξέρετε τι θα λέει που μας βλέπει από το σπίτι? Μα τι μας λέει τώρα ο κύριος Στεφανίδης? Πού να κάνω εγώ επιχείρηση, νεανική επιχειρηματικότητα, καινοτομία? Αρχίσαν όμως κάποιοι έτσι. Ναι, δεν θα πούμε μόνο να κάνουν επιχείρηση. Γιατί όλοι δεν μπορούμε να κάνουμε επιχείρηση, παρόλο που εκπροσωπούμε την νεανική επιχειρηματικότητα. Απλώς να πούμε το εξής: ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα, όμως πρέπει συλλογικά μαζί να βρούμε λύσεις. Εφόσον η πολιτεία δεν βοηθάει αυτή τη στιγμή με τα μέτρα που μας έχουν βάλει σε βαθιά ύφεση, δηλαδή όσοι νέοι μπορούν να βοηθήσουν οικογενειακές επιχειρήσεις, πρέπει να το κάνουν. Όσοι νέοι και νέες έχουν κάποιο περιουσιακά στοιχεία στην ελληνική περιφέρεια, πρέπει να δουν πώς μπορούν να τα αξιοποιήσουν. Όσοι νέοι κάθονται άνεργοι εδώ και μπορούν να εκμεταλλευτούν κάποια ευρωπαϊκά προγράμματα για 3 έως 6 μήνες να πάνε σε κάποια άλλη χώρα της Ευρώπης για να βρουν καλές πρακτικές, πρέπει να το κάνουν. Δηλαδή, γενικώς να μην μένουμε με σταυρωμένα τα χέρια σε αυτή την δύσκολη συγκυρία που έχουμε βρεθεί. Πρέπει λοιπόν να ψάχνει ο άνεργος. Και να κάνουμε συλλογικές κινήσεις. Αυτό που είπαμε και πριν. Δεν μπορούμε όλοι σε αυτή την οικονομία που έχει στεγνώσει η αγορά να κάνουμε επιχείρηση. Τι θα κάνουμε αύριο το πρωί κάποιοι στην Ελλάδα που θα έχει αγοραστική δύναμη ο κόσμος να το αγοράσει? Πρέπει να δώσουμε έμφαση όλοι μαζί να βοηθήσουμε εκείνες τις επιχειρήσεις που ήδη πουλάνε υπηρεσίες και προϊόντα στην Ευρώπη. Και αν δημιουργούνται τώρα, να πέσουμε από πάνω να τις βοηθήσουμε. Και σαν πολιτεία φυσικά που έχει μείνει πίσω και σαν κοινωνία. Αν έχετε έναν γνωστό σε μια άλλη χώρα, να βοηθήσετε έναν φίλο σας επιχειρηματία να πουλήσει το προϊόν του, την υπηρεσία του. Ναι, αλλά αυτός που μας ακούει τώρα, ο άνεργος, θα λέει: Μα εσείς λέτε να βοηθήσουμε ήδη τους επιχειρηματίες. Εμένα ποιος θα με βοηθήσει? Μα τι να κάνω, πείτε μου. Ο επιχειρηματίας να είναι και ένας φίλος του από το πανεπιστήμιο. Να πέσουμε όλοι μαζί από πάνω, αν έχει μια καλή ιδέα, δεν έχουμε όλοι καλές ιδέες. Κάποια. Υπάρχουν άνθρωποι. Πόσα είναι τα μέλη σας? 3.000 όλη την Ελλάδα. Έχουμε 9 συνδέσμους νέων επιχειρηματιών ανά την Ελλάδα που προσπαθούν εθελοντικά σε περιφερειακό επίπεδο να αυτοοργανωθούμε. Για πείτε μας μερικές περιπτώσεις, όπως είπα εγώ πριν, για την περίπτωση εκείνη των Ελλήνων εδώ που είχαν σπουδάσει φιλολογία και εκτρέφουν σαλιγκάρια που πετύχανε. Πολλές περιπτώσεις έχουν και οικονομολόγοι που γύρισαν πίσω και ξεκίνησαν αγροτική παραγωγή. Τώρα δεν χρειάζεται ονόματα. Υπάρχουν άνθρωποι στην πληροφορική που ήδη τους βοηθήσαμε πριν ένα μήνα να κάνουν τις πρώτες επαφές με τις ΗΠΑ. Αλλά επαναλαμβάνω, είχαν ανταγωνιστικό προϊόν. Δεν μπορούμε πλέον να ανοίγουμε επιχειρήσεις που πουλάνε, ας πούμε, τυρόπιτες ή παπούτσια και να θέλουμε να επιδοτηθούμε για να επιβιώσουν. Μάλιστα. Κύριε Φράγκο, έχω 30 δευτερόλεπτα. 30 δευτερόλεπτα. Εγώ έχω ένα προσωπικό παράδειγμα ανθρώπου στο Τμήμα Διοίκησης Επιχειρήσεων, φοιτητή δικού μου, ο οποίος πήγε κάτω στην Πελοπόννησο, βρήκε πολλούς παραγωγούς πορτοκαλιών και άλλων οποροφόρων, άλλων
φρούτων και έφτιαξε μια εξαγωγική επιχείρηση για τη Γερμανία. Συνέχεια στέλνει νταλίκες ολόκληρες, πορτοκάλια. Ωραία, είναι μια περίπτωση όμως. Ο άνεργος που μας ακούει δεν μπορεί να λέει θα πάω να γίνω πορτοκαλοπαραγωγός έτσι απλά. Αυτός ένωσε τους πορτοπαραγωγούς και παίρνει την παραγωγή τους από αυτούς. Μάλιστα. Δεν είναι ο ίδιος. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα και σας κύριε Στεφανίδη και τις φοιτήτριες, την κυρία Καραμανόλη και τη Ζέρβα. Να σας ευχηθώ καλή επιτυχία σε ό,τι και να κάνετε. Βλέπετε τα πράγματα ότι είναι δύσκολα. Είχε εξαιρετικό ενδιαφέρον η άποψή σας. Εμείς κυρίες και κύριοι, πριν σας αποχαιρετήσουμε, μάλλον θα σας αποχαιρετήσουμε και θα δούμε στη συνέχεια το νεότερο πλοίο του Αιγαίου που μας ταξιδεύει από Πειραιά για Χίο και Μυτιλήνη. Είναι το Blue Star Patmos, ένα εξαιρετικό βίντεο. Σας αποχαιρετώ, καλό σας βράδυ. Θα το πούμε αύριο την ίδια ώρα με ένα ενδιαφέρον θέμα.